περιουσίας του ετυπώντος, η Χριστιάνα Ρουσάκη δικαιούται το 1/4 βάσει νόμου. Είναι και 5 εκατομμύρια σε μια ελβετική τράπεζα, αλλά δεν έχουμε κάνει ακόμα καμία ενέργεια. Ναι, και είναι και 1 εκατομμύριο σε μετρητά στο χρηματοκιβώτιο του. Και να σας θυμίσω βέβαια, αν και πιθανόν να το ξέρετε, ότι έγινε κάποιο σκάνδαλο. Η Φύση ήταν μπλεγμένο σε παρανομίες. Άρα αυτά τα χρήματα μπορεί να είναι βρώμικα. Και δεν ξέρω πώς πάει, αν μπορούμε, έχουμε τη δυνατότητα να τα πάρουμε. Εγώ είμαι υπηρεξούσιος της κόρης. Δεν είμαι αστυνομία και ούτε με ενδιαφέρει και η προέλευση των χρημάτων. Η δουλειά μου είναι να της αποδοθεί η νόμιμη μοίρα. Σημειώνω βέβαια ότι το γεγονός ότι δεν της αποκρίζονται τα χρήματα, αυτά είναι προς τιμή σας. Θα αστείευεστε βέβαια. Θα έκλεβα το παιδί μου. Όσο για την τράπεζα στην Ελβετία, θα κάνουμε όλες τις απαραίτητες ενέργειες. Θέλω να μου δώσετε τα κινητά σας, τα τηλέφωνά σας, για να μπορέσουμε να είμαστε γράμμες επικοινωνία. Δώστε μου μισό λεπτάκι. Ορίστε. Σας τα έχω σημειώσει εδώ. Όταν θα έχω το αντίγραφο του πλειοψηφίου, θα επικοινωνήσουμε. Αντίο σας. Σας παρακαλώ, πείτε στην κόρη μου ότι θέλω να ακούσω μόνο τη φωνή της.